Χρειάζεται την απαιτούμενη προσπάθεια και τον απαιτούμενο αγώνα. Εκείνο που μας σωθεί στην πράξη είναι η πίστη ότι αυτή η πράξη θα μας οδηγήσει στην επίτευξη ενός σκοπού που έχουμε θέσει στον εαυτό μας. Η πράξη μας όμως γνωρίζουμε ότι θα ενσωματωθεί στο είναι κάποιον άλλον. Εάν δεν πράξουμε, μένουμε εγκλωβισμένοι στο πνεύμα μας να αναρωτιόμαστε πότε θα ξαναπράξουμε και αν θα πράξουμε. Αυτό που μας λείπει για να δράσουμε αποφασισμένα είναι η γνώση. Πρέπει όμως να παρατηρούμε και τις άλλες δράσεις γύρω μας, έτσι ώστε όταν δράσουμε να έχουμε με το μέρος μας ευνοϊκές τις άλλες δυνάμεις, εκτός από τις δικές μας. Δεν θα πρέπει όμως να παρασυρθεί η σκέψη στον ατελείωτο χαοτικό πλούτο της γνώσης και να μην αρχίσει ποτέ ένα άτομο να δημιουργεί κάτι καλό για την κοινωνία έτσι ώστε να αισθανθεί την ύπαρξή του χρήσιμη. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν τις ζωές τους, δεν ζουν με το πνεύμα τους. Η ζωή είναι το μόνο πνεύμα που κατορθώνουν να βιώνουν. Είναι αλήθεια ότι η ζωή μας εμπεριέχει, αλλά ο άνθρωπος έχει τη δυνατότητα από τη φύση του να υπερβαίνει τη ζωή, δηλαδή τα γεγονότα γύρω του, την βιωματική του ύπαρξη, τις καταστάσεις μες στις οποίες πνίγεται και τις καθημερινές σχέσεις του. Η συνειδητοποιημένη υπόσταση του πνεύματος μπορεί να υπερβεί τη ζωή. Βλέπω το πράτην να ξετυλίγεται μπροστά μου, το κοινωνικό γίγνεσθε, κάποιοι είδαν τις ειδήσεις και τις αγνόησαν ή φοβήθηκαν, κάποιοι άλλοι απάντησαν στις προσκλήσεις και άλλοι σιώπησαν. Έφυγαν, άλλοι δουλεύουν από ανάγκη, πληρώθηκαν και κοιμήθηκαν νωρίς από υπερβολική κούραση. Άλλοι όμως πολέμησαν και έχασαν ή κέρδισαν και αυτό έχει κάποια σημασία για τη φαινομενική κοινωνική κατάταξη. Η νίκη δεν είναι τίποτε άλλο στο σύνολο του γίγνεσθε από κερδισμένος χρόνος, γιατί η πραγματικότητα ορίζεται μέσα στο χρόνο, οπότε αν χάνουν πραγματικότητες συνεχώς θα αντιμετωπίσουν την ολική εξαφάνισή τους. Οι χαμένοι στα τάρταρα διωγμένοι από την καπιταλιστική δίνη, εξοβελισμένοι στην οικονομία της εξαθλίωσης, μην μπορώντας να κατέχουν τις αξίες αυτής της κοινωνίας, που είναι το κέρδος και ο πλούτος, ακόμη και η αναρχία ή ο συμβιβασμός δεν αποτελεί σωτηρία. Οι αγώνες για αυτονομία φαντάζουν ανυπέρβλητοι καθώς και ο νόμος τους υποβάλλεται σαν μαστίγιο επειδή κοιτάζουν ή τόλμησαν να κοιτάξουν προς τον ήλιο. Είναι το κυρίαρχο ιερό της κοινωνίας που πρέπει να ακολουθείς και πρέπει να δοξάζεις, γιατί από τη στιγμή που γεννιέσαι ανήκεις σε μια οικονομική ομάδα, έθνος, κράτος κτλ. Αυτό το κράτος σου απαιτεί φόρους, υποχρεώσεις και σου προσφέρει τα ελάχιστα όταν εσύ είσαι πιο αδύναμος. Ο άνθρωπος, έστω και αδύναμος, επιθυμεί να δίνει ονομασία σε αυτό που γίνεται μπροστά του, όχι μόνο στο άμεσο απλό της ατομικής του εμπειρίας, αλλά και στο υπερπέραν διαισθητικό συνολικό γίγνεσθε του κόσμου που και αυτό ζει και το αντιλαμβάνεται διαισθητικά και νορατικά. Υπάρχει κάτι το ευτελές στην έννοια του χρήματος. Το χρήμα δεν σχετίζεται απαραίτητα με το κακό. Δεν το δαιμονοποιούμε, γιατί δίνει τη δυνατότητα να ζούμε χωρίς αγωνία για τις υλικές μας ανάγκες.
Αλλά αυτό που είναι το ευτελές στο χρήμα είναι ότι η κατοχή του δεν κατοχυρώνει την πνευματική ανάπτυξη και εξέλιξη ή την πνευματική ανάταση του ανθρώπου. Την νοητική του εξέλιξη δηλαδή. Γιατί το χρήμα δεν είναι γνώση. Οπότε κάποιος που ασχολείται μόνο με το χρήμα δεν προνοεί για την αύξηση της γνώσης του και μένει αδαής. Πόσο μάλλον κάποιος που δουλεύει για το χρήμα. Αυτός χάνει πολύτιμο χρόνο όπου θα μπορούσε να βοηθήσει τον εαυτό του. Αυτός είναι και ο ρόλος της εργασίας σήμερα που ωφελεί τους προνομιούχους. Να δουλεύουν δηλαδή οι άνθρωποι και να μην καταλαβαίνουν τίποτα. Να ενημερώνονται μόνο για τα γεγονότα τα οποία τα αναλύουν οι εντεταλμένοι του συστήματος που εκφράζουν τα συμφέροντα των κυρίαρχων, των εθνών, των λαών, των κρατών και των κρατών του κόσμου. Έτσι οι πολλοί ζουν μηχανικά μέσω κατασκευασμένων από το σύστημα εκφράσεων συμπεριφορών και δράσεων. Η δράση τους, ενώ νομίζουν ότι είναι δική τους επιλογή, στην ουσία είναι δοσμένη μέθοδος από το σύστημα της άρχουσας τάξης. Η ανάγκη στον άνθρωπο να σκεφτεί έρχεται όταν δεν μπορεί να ικανοποιήσει τη φύση του. Εδώ θα πρέπει να αναρωτηθούμε ποια είναι η φύση του σύγχρονου ανθρώπου μέσα σε αυτή την καπιταλιστική τύπου κοινωνία, διαιρεμένη ιεραρχικά σε ταξικές ομάδες, διαιρεμένη πολιτιστικά σε εθνικές, θρησκευτικές, φιλετικές, σεξουαλικές ομάδες κτλ. Η φύση του σύγχρονου ανθρώπου θα λέγαμε ότι ταυτίζεται αρχικά με την κοινωνική του ταυτότητα. Όπως το Χέγκελ ταυτίζεται η έννοια με το είναι. Πώς όμως μπορεί ο σύγχρονος άνθρωπος να συνειδητοποιήσει τι είναι αυτό που θέλει η φύση του όταν αντικρίζει διεφθαρμένες κοινωνικές πρακτικές που οδηγούν στην κοινωνική επιτυχία. Πώς όμως μπορεί ο σύγχρονος άνθρωπος να συνειδητοποιήσει τι είναι αυτό που θέλει η φύση του όταν αντικρίζει διεφθαρμένες κοινωνικές πρακτικές που οδηγούν στην κοινωνική επιτυχία και τραβούν τη θέλησή του προς τα εκεί όπου ο ίδιος, ακούγοντας την ηθική του, όπως τα έλεγε Σωκράτης, δεν θα ήθελε να πάει. Ή όπου εμφανίζονται μπροστά του θεσμικά κατοχυρωμένα ανυπέρβλητα εμπόδια από ομάδες που συγκεντρώνουν δυνάμεις για να ικανοποιήσουν τις απαιτήσεις τους ενάντια στη δική του θέληση και επιθυμία, ενάντια στην κάθε μεμονωμένη ατομικότητα, ενάντια στην κάθε ακέραιη ατομικότητα που δεν επιθυμεί να ανήκει ή να βοηθιέται από κάποια ομάδα, και αν υπάρχει το ερώτημα αν αξίζει ηθικά να πραγματοποιηθεί η θέληση αυτού ή οποιοδήποτε μεμονωμένου ανθρώπου, θα μας απαντήσετε ότι πρέπει η θέλησή του να συμβαδίζει με αυτό που έχει ως ιερό η κοινωνία μας. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι η υποχρέωση του ανθρώπου απέναντι στον εαυτό του είναι να ανακαλύψει αυτό που έχει ανάγκη η φύση του και έπειτα να το αποκτήσει μέσα στο πλαίσιο που η κοινωνία έχει αποδεχτεί και πιστεύει ως ιερό. Και αν δεν γίνει αποδεκτό το αίτημά του, η μόνη λύση είναι να επαναστατήσει ή να απορρίψει αυτό που έχει ανάγκη η φύση του και να αποδεχτεί την όποια μοίρα του έλαχε η εκάστοτε τυχαία πραγματικότητα. Μήπως αυτή η επιλογή θα ήταν μια στοική αντιμετώπιση της ζωής? Να αποδεχτούμε δηλαδή αυτό που είμαστε μέσα στον κόσμο και τίποτα παραπάνω, χωρίς δραγδαίες και σημαντικές αλλαγές, χωρίς όνειρα, χωρίς φιλοδοξίες, χωρίς συγκρούσεις, χωρίς επαναστάσεις. Να μεριμνούμε μόνο να υπάρχουμε λιγότερο, να μην ελπίζουμε, να μην αντιδρούμε στο άδικο, να μην εναντιονόμαστε, να μην αποκαθιστούμε την αλήθεια, να μην μιλάμε, να λέμε μόνο όσα αρκούν και η μη πράξη μας η έσχατη πράξη.
Ευχαριστώ. Τάσος Κοντραφούρης, Φιλοσοφία. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Τάσος